Περού. Επί αιώνες, σπίτι των μεγάλων πολιτισμών των Άνδεων. Εδώ, οι γη του ήλιου, βασιλείς των Ίνκα, ηγεμόνευσαν σε μια αχανή αυτοκρατορία που απλωνόταν 2.000 μίλια κατά μήκος της ορεινής ραχοκοκαλιάς της Νότιας Αμερικής. Το 1532 αυτή η αυτοκρατορία καταστράφηκε με τραγική άνεση από τους Ισπανούς. Καθώς ο κόσμος τους κατέρεε γύρω τους, οι ευγενείς των Ίνκα υποχώρησαν στις απόμακρες μυστικές κόγχες των βουνών. Εκεί αγωνίστηκαν να κρατήσουν ζωντανή την κουλτούρα τους στο τελευταίο της καταφύγιο, την τελευταία πόλη των Ίνκα, τη Βιλκαμπάμπα. Αυτή είναι η ιστορία δύο ανδρών που τους δελέασε το σιωπηλό κάλεσμα του τελευταίου αυτού κρυσφύγετου των Ίνκα. Ο ένας για να το ανακαλύψει ξανά και ο άλλος για να το καταστρέψει για πάντα. Μάτσου Πίτσου. Επί αιώνες, αυτή η εντυπωσιακή ακρόπολη των Ίνκα κοίτονταν ξεχασμένη, κρυμμένη από τις βαθιές χαράδρες και την πυκνή ομίχλη των ορεινών δασών. Είμαστε στα 1948. Το Μάτσου Πίτσου δέχεται την επίσκεψη ενός συνταξίουχου Αμερικανού γερουσιαστή, ενός άνδρα που στα νιάτα του το αποκάλυψε στον κόσμο. Στην εντυπωσιακή ζωή του είχε κάνει πολλά πράγματα, αλλά ο Χάιραμ Μπίνγκαμ ξέρει πως θα τον θυμούνται μόνο για ένα, για αυτή την εκπληκτική αρχαιολογική ανακάλυψη. Το 1906 αποχαιρέτησε την Αλφρέντα και ξεκίνησε για την Νότια Αμερική. Νιώθω πως το αίμα των Μπίνγκαμ φουσκώνει στις φλέβες μου, καθώς ξεκινώ για ελάχιστα γνωστές περιοχές, όπως έκαναν σχεδόν όλοι οι πρόγονοί μου επί 10 γενιές πριν από μένα. Η Φρέντα δεν ήταν ευτυχής με τις μεγάλες απουσίες που επέβαλαν τα ταξίδια του. Ο Χάιραμ της έγραφε καθησυχαστικά γράμματα, σαν να μην ήταν ούτε και εκείνος. Αγαπημένη μου, σ' αγαπώ με μια αγάπη που μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Ας μην παραπονιόμαστε για το μεγάλο χωρισμό μας, αλλά ας χαρούμε την ευκαιρία να φέρουμε σε πέρας ένα σπουδαίο έργο. Όμως χιλιάδες μίλια μακριά, ο Χάιραμ είναι εκστατικός. Μπορεί να του λείπει η Αλφρέντα, αλλά γνώρισε επιτέλους την αληθινή του κλίση, τον τυχοδιοκτισμό. Μέσω της διαδικασίας του ταξιδιού, άρχισε να συνειδητοποιεί πως αυτό που τον τραβούσε ήταν οι εξερευνήσεις μάλλον, παρά η τεκμηριωμένη έρευνα. Ο Μπίνγκαμ εγκατέλειψε την ακαδημαϊκή έρευνα προκειμένου να γράψει ένα βιβλίο για τα ταξίδια του. Όταν έφτασε στο Περού, ο Μπίνγκαμ ήρθε για πρώτη φορά πρόσωπο με πρόσωπο με τον κόσμο των Ίνκα. Είχε εκστασιαστεί. Εδώ υπήρχαν τα απομεινάρια ενός πολιτισμού τόσο μεγάλου και ραφινάτου όσο της αρχαίας Αιγύπτου. Κι όμως, ελάχιστα γνωστού. Οι απόγονοί του κατοικούσαν ακόμα στις Άνδεις.
Οι αρχαίες τοποθεσίες, σκόρπιες ανά το Περού, του μιλούσαν για έναν εκπληκτικό αλωτινό κόσμο. Μα ο ίδιος δεν είχε ιδέα πώς να ερμηνεύσει τα λόγια τους. Έπρεπε να βρει μία μέθοδο γρήγορα. Ευτυχώς, είχα μαζί μου ένα εξαιρετικά χρήσιμο εγχειρίδιο, το Hints to the Travelers, που είχε εκδώσει η Βασιλική Γεωγραφική Εταιρεία. Σε ένα από τα κεφάλαια ανακάλυψα τι πρέπει να κάνει κάποιος που βρίσκεται μπροστά σε μια προϊστορική αρχαιολογική τοποθεσία. Να μετρήσει προσεκτικά, να τραβήξει πάμπολες φωτογραφίες και να περιγράψει λεπτομερέστατα όλα τα ευρήματα. Σύντομα εξέταζε ανυπόμονα τις θέσεις των Ίνκα σε όλο το Περού. Ένα επεισόδιο της ιστορίας των Ίνκα τον γοήτευε περισσότερο από κάθε άλλο. Η Βιλκαμπάμπα, το τελευταίο οχυρό των βασιλέων των Ίνκα. Τα χρονικά του 16ου αιώνα εξιστορούσαν πως ένας πυρήνας ευγενών και ιερέων των Ίνκα είχε ξεφύγει από τη σφαγή των κατακτήσεων, δραπετεύοντας στις αδιαπέραστες ορεινές ζούγκλες βορείως της πρωτεύουσας των Ίνκα, Κούσκο. Εκεί, σε έναν τόπο ονόματι Βιλκαμπάμπα, οικοδόμησαν μια εξόριστη αυλή. Ένα παλάτι, έναν ναό, ένα τελευταίο καταφύγιο του κόσμου τους. Είχαν πάρει μαζί τα χρυσά ιερά κοιμήλια τους. Πολλοί κόσμος δελεάστηκε από τις περιγραφές για τη Βιλκαμπάμπα και πήγε προς αναζήτησή της. Κανείς δεν κατάφερε ποτέ να τη βρει. Ίσως τα κοιμήλια και ο χρυσός να βρίσκονταν ακόμα εκεί, κρυμμένα στη ζούγκλα, περιμένοντας να ανακαλυφθούν. Ο Χάιραμ ήταν μαγεμένος. Επρόκειτο για το όνειρο κάθε κυνηγού θησαυρών. Ξαφνικά ο Χάιραμ είδε μια φανταστική περιπέτεια να ανοίγεται μπροστά του. Θα ανακάλυπτε τη Βιλκαμπάμπα, τη χαμένη πόλη των Ίνκα, και θα έφερνε στο φως τους κρυμμένους θησαυρούς της. Τον Ιούλιο του 1911 ξεκινούσε από το Κούσκο, κατευθυνόμενος βόρεια, στο μακρύ ταξίδι για το Espíritu Pamba. Πίσω στο στοιχείο του, ο Χάιραμ ήταν καταχαρούμενος. Επίσης, ήταν και εκπληκτικά τυχερός. Ύστερα από σχεδόν 3 εβδομάδες εύκολης πορείας κατά μήκος ενός πρόσφατα χαραγμένου δρόμου, ένας ντόπιος αγρότης του είπε για μερικά παλιά πέτρινα σπίτια σε ένα κοντινό βουνό. Ο Χάιραμ ρώτησε τον άντρα πώς ονομαζόταν το μέρος. Προχειρόγραψε την απάντηση στο σημειωματάριό του. Μάτσου Πίτσου. Αποφάσισε να ρίξει μια γρήγορη ματιά την επομένη. Ένας νεαρός Ινδιάνος οδήγησε την ομίγυρη σε ένα υψίπεδο λίγες ώρες μακριά. Δεν προλάβαμε να στρίψουμε στην άκρη του βουνού και βρεθήκαμε μπροστά σε μια απρόσμενη θέα. Μια μεγάλη σειρά όμορφα κατασκευασμένων σπιτιών, γύρω στα 100, με πετρόκτιστη πρόσωψη. Δεν μπορούσα να πιστέψω στα μάτια μου. Θα πίστευε κανείς αυτό που ανακάλυψα? Ευτυχώς είχα μια καλή φωτογραφική μηχανή. Ήξερε πως είχε ανακαλύψει μερικά εκπληκτικής ομορφιάς ερείπια των Ίνκα. Αλλά νομίζω ότι, από έλλειψη εμπειρίας, δεν εκτίμησε πλήρως τη μοναδικότητα αυτής του της ανακάλυψης.
Ήταν μια ολόκληρη πόλη που απλωνόταν ανέγγιχτη από τότε που οι Ίνκα την είχαν εγκαταλείψει, 400 σχεδόν χρόνια πριν. Μη συνειδητοποιώντας τι είχε βρει, ο Χάιραμ άφησε 2 άτομα της ομάδας του να αρχίσουν να καθαρίζουν και να χαρτογραφούν την τοποθεσία, ενώ εκείνος συνέχισε βιαστικά για τον πραγματικό στόχο του, τη Βιλκαμπάμπα. Προχώρησε βόρεια, οθώντας την ομάδα του μέσα από πυκνή ζούγκλα και επικίνδυνες χαράδρες, βέβαιος ότι κατευθυνόταν προς μεγαλύτερες ανακαλύψεις. Μια παραμυθένια χαμένη πόλη ναών και παλατιών που θα έβαζε στο περιθώριο όλα τα άλλα ερείπια των Ίνκα. Τελικά, ύστερα από εβδομάδες επίμοχθης πορείας, έφτασε στην περιοχή όπου ήξερε πως έπρεπε να βρίσκεται η Βιλκαμπάμπα. Μέρες ολόκληρες η ομάδα του άνοιγε δρόμο μέσα στην πυκνή βλάστηση και τα περιπλεγμένα αναρριχητικά φυτά. Προς μεγάλη τους έκπληξη δεν βρήκαν τίποτα. Το Espiritu Pamba ήταν ένα ερημικό υψίπεδο με λιγοστά αδιάφορα πέτρινα θεμέλια και μια μεγάλη πυκνή ζούγκλα. Καμία σχέση με την υπέροχη πόλη που είχε φανταστεί ο Μπίνγκαμ. Ένιωθε απογοητευμένος και μπερδεμένος. Μπορεί να ήταν αυτή η Βιλκαμπάμπα ή μήπως οι υπολογισμοί του ήταν λανθασμένοι. Ο σαστισμένος Χάιραμ γύρισε πίσω την αποστολή. Οι άντρες ήταν ξεθεωμένοι και οι προμήθειες τέλειωναν. Καθώς η ομάδα του σερνόταν πίσω στον πολιτισμό, το ηθικό είχε καταβαραθρωθεί. Κάτω από τον ήλιο, συχνά αναρωτιέμαι γιατί επέλεξα μια καριέρα που με αναγκάζει να περνώ τόσο καιρό μακριά από τους αγαπημένους μου. Το μέλλον μου είναι αβέβαιο. Καθώς ο Χάιραμ κατευθυνόταν πίσω στις Ηνωμένες Πολιτείες και την Αλφρέντα, η απεσιοδοξία και η αβεβαιότητα αιωρούνταν πάνω από όλο το σχέδιό του. Μόλις γύρισε στις Ηνωμένες Πολιτείες, το ηθικό του αναπτερώθηκε και μαζί με αυτό και τα όνειρά του για τη Βιλκαμπάμπα. Έλεγξε ξανά τους υπολογισμούς του για τη θέση της. Αν δεν ήταν το Espiritu Pamba, μήπως ήταν το Μάτσου Πίτσου. Μα η θέση του Μάτσου Πίτσου έμοιαζε πάντα λάθος. Αποφάσισε να επιστρέψει την επόμενη χρονιά στο Περού και να εξετάσει το έβριμά του πιο προσεκτικά. Όταν επέστρεψε ξανά στο Μάτσου Πίτσου το καλοκαίρι του 1912, αυτό που οι εργάτες είχαν αποκαλύψει ήταν πολύ απλά εκπληκτικό. Επρόκειτο σαφώς για μια πόλη. Το μέγεθός της, η εντυπωσιακή της τοποθεσία, τα υπέροχα σπίτια της, όλα τον διαβεβαίωναν πως επρόκειτο για πόλη βασιλέων. Μόνο ένας βασιλιάς θα επέμενε να φτιαχτούν τα ανώφλια στις πόρτες από συμπαγή κομμάτια γρανίτη που το καθένα ζυγίζει 3 τόνους. Τι τεράστιο όγκο υπομονετικής δουλειάς πρέπει να αφιέρωσαν. Κυριευμένος από την έξαψη, ο Χάιραμ άρχισε αμέσως να πιθανολογεί πως αυτό πρέπει να ήταν το τελευταίο καταφύγιο των βασιλέων των Ίνκα.